σας, είμαι ο Μπατάκης ο Μιχάλης. Θα σας δείξω σε αυτό το βίντεο το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Pulp για να ανοιχνεύσουμε τις ανάγκες της παρέμβασής μας, δηλαδή να δούμε κατά πόσο είναι επιτυχημένη και σε ποια σημεία χρειάζεται να επικεντρώσουμε την προσοχή μας, καθώς επίσης και το πώς από όλους τους ασθενείς μας μπορούμε να εξάγουμε χρήσιμες πληροφορίες που θα μας κάνουν καλύτερους θεραπευτές, με την έννοια περισσότερο αποτελεσματικούς. Θα δούμε ότι θα σχολιάσουμε την περίπτωση μιας νεαρής δυσπνίδας που ήρθε στο γραφείο μας με παράπονο ότι αλλάζει συνεχώς η διάθεσή της, κλαίει εύκολα, στεναχωριέται πολύ εύκολα, νιώθει ότι έχει σταματήσει η ζωή της, ότι δεν πάει πουθενά και θα ήθελε να τα βρει με τον εαυτό της, να πάει στους στόχους και γενικώς να αποκτήσει πάλι μια αισιόδοξη άποψη για τη ζωή. Θα δούμε το Pulp που μας βοηθάει να διακρίνουμε κάποιες περιοχές τα οποία χρειάζονταν περιττέρω επικέντρωση, παρέμβαση, εφόσον συνολικά η παρέμβαση φαίνεται ότι είναι αρκετά επιτυχημένη, πλην όμως υπάρχουν σημεία τα οποία έχριζαν περισσότερης προσοχής. Η ψυχοθεραπεία είναι τεχνική επιστήμη, τέχνη όσον αφορά δεξιότητες και ταλέντα του θεραπευτή και επιστήμη όσον αφορά τη γνώση της γνωσιακής συμπεριφορικής θεωρίας, γνωστικής ψυχολογίας, των πρωτοκόλων της γνωσιακής συμπεριφορικής θεραπείας, θεωρίες συμπεριφοράς, θεωρίες μάθησης και γνώση ευρημάτων της κλινικής πράξης. Το Pulp σημαίνει κερά εντόμου και νομίζω ότι αυτό αντιπροσωπεύει ένα μέρος της δουλειάς μας. Θα ξεκινήσουμε, χορηγήσαμε 3 ερωτηματολόγια. Το ένα είναι που μετράει κατάθλιψη, πλην όμως μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν γενικός δείκτης ψυχικής υγείας, εφόσον μετράει την αβολητότητα που έχει το άτομο σε καταθλιπτική συμπτωματολογία, καθώς και μια αίσθηση αβοηθησίας, μια αίσθηση ητοπάθειας, μια αίσθηση απώλειας ηθικού απέναντι στη ζωή. Ένα άλλο ερωτηματολόγιο είναι ένα ερωτηματολόγιο το οποίο αξιολογεί συμπτωματολογικές κατηγορίες, και χρησιμοποίησαμε και ένα τρίτο που είναι που αξιολογεί σχήματα κατά Young. Γενικώς πολλοί συνάδελφοι λένε ότι εμείς βλέπουμε την βελτίωση του ασθενή, την εικόνα του και τους στόχους που πετυχαίνει και δεν έχουμε ανάγκη να χρησιμοποιούμε ερωτηματολόγια. Παρ' όλα αυτά τα ερωτηματολόγια είναι γνωστό ότι μπορεί να μας δώσουν πολλές πληροφορίες σε σύντομο χρονικό διάστημα, και βέβαια μπορεί να μας δώσουν πληροφορίες που ίσως να ήταν δύσκολο να αντιληφθούμε χωρίς τη χρήση τους, ή θα απαιτούσαν τρομερά μεγάλη εμπειρία. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε σχολιάζοντας τις αξιολογήσεις της κατάθλιψης, της χορηγήσεις. Εδώ βλέπουμε τις 3 χορηγήσεις. Βλέπουμε στην πρώτη είχε σκορ 25 που έπεσε στη μέση στις 22, στο τέλος της θεραπείας 8. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια στατιστική σημαντική διαφορά, που σημαίνει ότι η βελτίωση του πελάτη είναι αξιόπιστη και έγκυρη όσον αφορά από τη μέση της θεραπείας και μετά. Η πρώτη και η δεύτερη χορήγηση υπήρχε μια βελτίωση που όμως δεν φαίνεται να ήταν στατιστικά σημαντική, ίσως να ήταν τυχαία. Εδώ
βλέπουμε ότι μεταξύ πρώτης και τελευταίας αξιολόγησης αυτό που έκανε τη διαφορά ή τη βελτίωση δηλαδή του πελάτη μας είναι η τρομερά μεγάλη μείωση στην καταρρυπτική διάθεση και στα σωματικά συμπτώματα. Εδώ όμως βλέπουμε ότι το αίσθημα αηδονίας δεν είναι τόσο πολύ μειούμενο όπως τα άλλα. Ίσως να είναι κάτι που να πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Να πω ότι η παρέμβαση ήταν κυρίως γνωσιακού τύπου, επειδή η κοπέλα είχε κάποια αποφυτικά στοιχεία και δεν επέτρεψαν την εφαρμογή συμπεριφορικών τεχνικών στο βαθμό που θα θέλαμε, και ίσως αυτό να αντανακλά αυτό ακριβώς το πράγμα. Προχωρώντας, να σχολιάσω, να σας πω ότι η εφαρμογή μετρά και τους χρόνους απόκρισης σε κάθε items και το χρόνο συμπλήρωσης του ερωτηματολογίου συνολικά, το οποίο είναι πολύ χρήσιμο και θα σας πω γιατί. Οι προηγούμενες έρευνες μου δείξει ότι τα άτομα απαντούν ερωτήματα που απαντούν ερωτήματα και βάζουν απαντήσεις με ακραίες τιμές ή πολύ πολύ χαμηλές ή πολύ πολύ υψηλές, συνήθως ο χρόνος απόκρισης είναι πολύ σύντομος. Εδώ όμως βλέπουμε ότι η κοπέλα έχει απαντήσει 10 και 8 δευτερόλεπτα αυτά τα δύο ερωτήματα, που είναι πολύ μεγαλύτερος από τον μέσο όρο όλων των άλλων ερωτημάτων που απάντησε, και εντούτοις έχει βάλει χαμηλά σκορ. Δηλαδή έρχεται σε αντίθεση με αυτό που μας λένε οι προηγούμενα ερευνητικά δεδομένα. Αυτό είναι κάτι που ίσως να πρέπει να το ψάξουμε ή να το ρωτήσουμε στη διάρκεια της ψυχοθεραπείας. Μπορεί να είναι αποτύχει, να κόλλησε κάπου, να βιώσει κάποια συναισθήματα, να μην κατάλαβε την ερώτηση. Είναι κάτι χρήσιμο. Συνεχίζοντας, θα σχολιάσουμε το ερωτηματολόγιο των συμπτωματολογικών κατηγοριών. Βλέπουμε ότι στην πρώτη χορήγηση, όταν ήρθε στο γραφείο μας, είχε 121 σκορ, που έπεσε σε 103 στο μέσο και στο τέλος 54. Βλέπουμε ότι εδώ στην αρχή, ενώ πολλά ήταν πολλές συμπτωματολογικές κατηγορίες ήταν με μπλε, που θα λέγαμε ότι θα μπορούσαν να συζητούν και μια κλινική περίπτωση, στο τέλος είναι όλα πράσινα. Έτσι έχει μειωθεί σημαντικά. Όσον αφορά τη στατιστική ανάλυση τους, οι διαφορές είναι παντού στατιστικά σημαντικές, από την αρχή μέχρι το τέλος. Μεταξύ πρώτης και δεύτερης, αυτό που κάνει διαφορά είναι η μεγάλη μείωση της σωματοποίησης, και μεταξύ αρχικής και τελικής αξιολόγησης, αρχή και τέλος ψυχοθεραπείας, βλέπουμε ότι όλες οι συμπτωματολογικές κατηγορίες είναι χαμηλές. Πλην όμως εδώ στο άγχος, στο φοβικό άγχος, είναι όσο ήταν στις αρχικά επίπεδα. Και ίσως αυτό να μας προβληματίσει, να το διερευνήσουμε γιατί συμβαίνει αυτό. Είναι κάτι που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Έτσι, είναι μια ένδειξη. Θα συνεχίσουμε με το ερωτηματολόγιο των σχημάτων. Εδώ κάναμε μόνο δύο χορηγήσεις, αρχική και τελική. Βλέπουμε αρχικά είχε πολλά ενεργά σχήματα δυσλειτουργικά. Ένα από αυτά ήταν η κατάληψη αστάθεια, που σημαίνει ότι το άτομο, μάλλον τα θέματα που εκφράζει αυτό το σχήμα είναι ότι οι άνθρωποι που είναι δίπλα μου είναι συναισθηματικά ασταθείς και θα με καταλήψουν για να βρουν κάποιαν καλύτερη από μένα. Άλλο σχήμα είναι το ανεπαρκή αυτοελέγχου, στο οποίο το άτομο έχει μια χαμηλή ανοχή στη ματέωση προσωπικών επιτευγμάτων και έχει μια αποφυγή σε δυσάρεστα συναισθήματα, έχει μια δυσκολία στο να συγκρατήσει παρορμητικές συμπεριφορές. Ένα άλλο σχήμα, το αναζήτηση επιβεβαίωσης, είναι ένα σχήμα το οποίο η θεματολογία του βασικά συνίσταται στο η αυτοεικόνα του πελάτη, του ατόμου, να αντιλείται όχι, να χτίζεται όχι πάνω στα επιτεύγματά του, αλλά στο πώς
ενθαρρύνουν, βλέπουν τα επιτεύγματα αυτά οι άλλοι. Όλο αυτό το σύμπλεγμα των σχημάτων που κάνει το άτομο να δυσλειτουργεί και να βιώνει δυσφορικά συναισθήματα, πολλές φορές έχουν σαν αποτέλεσμα το άτομο να κάνει λάθος επιλογές σύμφωνα με τα κριτήρια των άλλων που δεν τον ικανοποιούν, που να έχει μια πίεση να εκφράσει ανάγκες και συναισθήματα και τελικά να βιώνει μια ζωή η οποία να μην το κάνει ευτυχισμένο ή εν πάση περιπτώσει να το βλέπουμε ένα μάτι απεσιοδοξίας και δυσφορίας και δυστυχίας. Βλέπω εδώ πέρα στο τέλος της ψυχοθεραπείας της παρέμβασής μας έχουν πέσει όλα στο πράσινο, στατιστικά σημαντικό, έτσι, οι αλλαγές. Εδώ να σας πω ότι γενικότερα εδώ όταν αυτό η διαφορά του μέσου όρου είναι θετικός αριθμός, σημαίνει ότι υπάρχει μεταξύ της δεύτερης και της πρώτης μια βελτίωση. Οπότε βλέπουμε θετικό εδώ είναι καλό. Και όσο πιο κοντά στο 0 είναι αυτό, είναι ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας δείξω όμως είναι ότι ενώ φαίνεται εδώ πέρα υπάρχει μια εμφανής βελτίωση, όμως λαμβάνοντας υπόψη τις βαθμολογίες, τις ψηλές βαθμολογίες κάποιων ερωτημάτων που μας έχει δείξει το PALP, δηλαδή εδώ το PALP μας λέει ότι αυτά τα ερωτήματα η κοπέλα έδωσε πολύ ψηλή βαθμολογία, και αυτά τα ερωτήματα ανήκουν το πρώτο στον αρνητισμό, ευαλωτότητα σε σφάλματα, και το δεύτερο, τρίτο και τέταρτο στην αναζήτηση επιβεβαίωσης. Συνεπώς μια ερμηνεία είναι ότι παρόλο έχει μειωθεί η συμπτωματολογία, έχει υποχωρήσει, αλλά αυτή η υποχώρηση ανέδειξε ότι ένα σχήμα αυτό της αναζήτησης επιβεβαίωσης είναι ακόμα ενεργό και πιθανόν να ενεργοποιηθεί, να κάνει την κοπέλα πιο ευάλωτη σε καταστάσεις που μια αναζήτηση επιβεβαίωσης είναι, εν πάση περιπτώσει, τέλος πάντων. Λοιπόν, οπότε συνολικά θα λέγαμε το εξής, ότι ενώ η παρέμβασή μας από την αρχή στο τέλος ήταν επιτυχημένη, έτσι, το PALP μας βοήθησε να δούμε κάποια πράγματα που πιθανόν θέλουν περισσότερη επικέντρωση, επίλυση. Ένα είναι γιατί το άγχος και το φοβικό άγχος έμεινε ανεπηρέαστο από την παρέμβασή μας, και γιατί η αναζήτηση επιβεβαίωσης και πώς η αναζήτηση επιβεβαίωσης του σχήμα αυτό θα αντιμετωπιστεί περαιτέρω, και βέβαια αυτό που είδαμε όσον αφορά την κατάθλιψη και πώς θα κάνουμε μια παρέμβαση προκειμένου η αίσθηση αηδονίας να μειωθεί ακόμα περαιτέρω. Ενώ επαναλαμβάνω είναι επιτυχημένη η παρέμβασή μας, εάν επικεντρωθούμε σε αυτά τα τρία θεματάκια που βρήκαμε με το PALP, θα μπορούμε να πούμε ότι η παρέμβασή μας θα είναι περισσότερο επιτυχημένη, αποτελεσματική και ίσως και με διάρκεια. Αυτά είχα να σας πω. Ευχαριστώ πολύ. Στο επόμενο μέρος θα δούμε το πώς μπορούμε να διερευνήσουμε συνολικά όλους τους ασθενείς μας, τους πελάτες μας, για να βγάλουμε χρήσιμα συμπεράσματα που θα χρησιμοποιήσουμε, που θα ενσωματώσουμε στην καθημερινή μας κλινική πρακτική. Ευχαριστώ πολύ.